Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να βρούμε κώδικους από Wi-Fi στα οποία έχει ήδη συνδεθεί ο υπολογιστής μας. Ο πρώτος τρόπος είναι και σχετικά ο πιο εύκολος, γιατί και οι δύο εύκολοι είναι, και είναι ως εξής. Πατάμε δεξί κλικ, άνοιγμα κέντρο δικτύου και κοινής χρήσης, και πρέπει να είμαστε ήδη συνδεδεμένοι στο Wi-Fi για να βρούμε τον κωδικό. Πατάμε εδώ πάνω, αριστερό κλικ, εδώ, ασφάλεια, και αυτός είναι ο κωδικός. Πατάμε εμφάνιση χαρακτήρων και αυτός είναι ο κωδικός. Ο άλλος τρόπος, ο πιο δύσκολος, εντάξει, όχι και δύσκολος, εύκολος, είναι απλά σχετικά πιο δύσκολος, είναι να ανοίξουμε την γραμμή εντολών, μισό λεπτάκι, και πληκτρολογούμε την εξής εντολή που θα είναι και στο description από κάτω, ή περιγραφή στα αγγλικά, για όσους δεν ξέρουν. Και κάνουμε copy-paste εδώ, και αυτά είναι όλα τα Wi-Fi στα οποία έχει συνδεθεί ο υπολογιστής μας. Και για να βρούμε το κωδικό ξανά, δίνουμε την εντολή στην υπολογιστή μας με αυτό το κλειδί, το ξαναγράφουμε δηλαδή, και μετά γράφουμε το Wi-Fi που θέλουμε να συνδεθούμε. Ας πούμε π.χ. το HoldGTF πάλι, μισό λεπτάκι να το γράψω. Και μετά πληκτρολογούμε αυτό εδώ. Key is on clear. Και ορίστε ο κωδικός. Αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας.